Τίποτε στον κόσμο δεν διαρκεί. Γι' αυτό δεν πρέπει ούτε να πιστεύουμε, ούτε να υποσχόμεθα. Η καρδιά είναι άστατη όταν τη συμβούν και μερικά αντίθετα στις απαιτήσεις της. Αχ, αυτή η ζωή, σε κάθε βήμα κρύβει κάτι απρόοπτο. Κι ας είχες στην αρχή τη βεβαιότητα ότι ο δρόμος που βαδίζεις, αν δεν είναι στρωμένος με τριαντάφυλλα, δεν θα βρεις όμως και αγκάθια. Τι λάθος που έχουμε όλοι. Αθήνα, 1922. Αποβιβαζόμαστε στον Πειραιά. Αρωτώντας φτάνομαι στο σιδηροδρομικό σταθμό, ο οποίος ήταν πολύ μικρός. Επιβαίνουμε του σιδηροδρόμου και φτάνομαι εις τας ονομαστάς ωραίας Αθήνας. Εις το σταθμό της Ομονίας περιμέναμε μερικά λεπτά για να παραλάβουμε τα πράγματά μας. Η ώρα δε που εφτάσαμε ήταν περίπου 9 μετά μεσημβρίαν. Εγώ εκρατούσα το μανολάκι και εκαθήμην επί του πόγου που έσαιρνα από τη Σμύρνη, αναμένουσα και τους άλλους. Πού δεν είσαι? Τότε έρχεται ένας κύριος πεντηκοντούτης. Του απεκρίθην ότι είμαι από τη Σμύρνη. Εκείνος εχάιδεψε το μανολάκι και εμένα μου έβαλε στο χέρι ένα δίδραχμο και έφυγε. Στην αρχή νόμιζα ότι το παραμέλα, διότι ήταν κλειστό, αλλά όταν το άνοιξα, είδα ότι ήταν λεπτά. Εκείνη την ώρα ήλθε και η μητέρα με τους άλλους και ύφδαμε από τον σταθμό και προχωρήσαμε, αφού προηγουμένως ρωτήσαμε πού ήταν η οδός Ζήνονος. Διότι εκεί κάθιτο η θεία μου η Πινελόπη. Μου έκανε μεγάλη εντύπωση η Αθήνα με τα υψηλά και μεγάλα κτίρια της και τα ηλεκτρικά τραμβάγια, όπως τα λέγαμε εμείς. Τέλος, φτάσαμε στο σπίτι της θείας. Αθήνα, 1926. Εγώ είχα τελειώσει το σχολαρχείο και δεν ήθελα να εξακολουθήσω τα μαθήματα. Είπαν του πατέρα μου ότι θέλω να μάθω ράψιμο και απεφάσισε να με στείλει στη λεγόμενη Ιβών. Ήταν και αυτή από τη Σμύρνη. Με αγαπούσε πολύ επειδή ήμουν προκομμένη και σε 6 μήνες κατόρθωσα να ράβω μόνη μου τα φορέματά μου και της αδερφής μου και να απαλλάξω λίγο τον πατέρα μας από ένα έξοδο. Επλησίαζε το νέο έτος, το 1926, και είχαμε πολλά φορέματα τα οποία ήθελαν να αποσταλούν στην Σάμον. Τα πήρε λοιπόν και πήγε να τα τακτοποιήσει εις τα κουτιά. Μόλις έφυγε από το ατελιέ λοιπόν, σηκώθηκε και η Αλεξάνδρα. Πού πηγαίνεις? Έχω δουλειά. Μαζί της είχε πάρει και μια εφημερίδα. Σκλήμω, τη βλέπουμε να κρατάει στα χέρια ένα χάρτινο καράβι. Χριστός γεννάται σήμερα. Και να μας λέει τα κάναμε των Χριστουγέννων. Επιθλέφτη πόλη, η ουρανή αγάλαμε. Εμείς βάλαμε τα γέλια. Η δε αδελφή της η Πελαγία γελούσε μαζί μας. Την ώρα που γελούσαμε, έρχεται η Ιβών. Η Αλεξάνδρα εκρύφθηκε, δεν την είδε, διότι ήταν θυμωμένη. Μας είδε να γελάμε, μας είπε: «Καλέ, τι κακό ήταν αυτό, τι φασαρία?» Εμείς εξακολουθούσαμε να γελάμε διότι η Αλεξάνδρα με το καράβι στα χέρια μας έγνεφε. Τι είναι και γελά? Και αυτή τη φορά το είπε χωρίς να είναι θυμωμένη. Τότε η Αλεξάνδρα βγαίνει με το καραβάκι και αρχίζει: Χριστός γεννάται σήμερον, επιθλέπτη πόλη, ουρανία αγάλονται, χαίρε. Από τα γέλια λοιπόν κάθισε στην καρέκλα. Εμείς που δεν κρατιόμαστε εκείνη την ημέρα, σχολάσαμε νωρίτερα. Μια μέρα, εκεί που εργαζόμουν,
μου ήρθε η ζάλη. Έχασα το χρόνο μου και η μουδίστρια μου έφερε νερό και κολόνια για να συνέλθω. Η Ελπίδα το είπε στο σπίτι μας. Είχε περάσει ένας μήνας από τότε που είχα πάει στο γιατρό. Τότε ο πατέρας μου με πήγε σε άλλο γιατρό, διότι τώρα τη νύχτα δεν κοιμόμουν διόλου και διαρκώς έβηχα. Γι' αυτός όμως ο γιατρός που με εξήτασε είπε πως ήμουν αδιάθετη και ότι η αϊπνία μου προήρχεται από τον πυρετό. Του είπα ότι δεν είχα καθόλου όρεξη. Μου έδωσε μερικά φάρμακα και για αρκετές ημέρες ήμουν εν αναπαύση, αλλά εις μάτι. Ο πυρετός δεν μου έπεφτε. Τότε ο πατέρας μου με πήγε εις έναν καθηγητή, ο οποίος είπε να με πάνε εις τα Σαρκτίνας. Είπαν πως είχα πλευρίτη. Πρέπει να περάσεις ενέσεις, Κλεονίκη. Τηρεώτης, είπε εκείνος ο γιατρός. Για να μου δώσει θάρρος, μου έλεγε. Δεν εντρέπεσαι. Κρίμα. Είσαι και σμπρινιέ. Αραβάς περνά, αραμπατζής λολός, αραβάς περνά, αραμπατζής λολός, τρέχατε κοριτσάκια, να μη σας πάρει ο μπρος. Τρέχατε κοριτσάκια, να μη σας πάρει ο μπρος. Το πατρικό μου σπίτι. Ένα από τα ωραιότερα σπίτια της γειτονιάς. Αρκετά μεγάλο. Ήταν περιτριγισμένο με κήπο, μέσα στον οποίο υπήρχαν αρκετά δέντρα και άνθη, τα οποία περιποιείτο η μητέρα μου. Ήμουν η πρώτη κόρη. Έπειτα από εμέ γεννήθηκε ένα αγόρι, ο Πέτρος, με τον οποίο ήταν χαρά μου να παίζω. Και οι μέρες διέρχονται αρκετά ευτυχείς. Μετά 2 έτη από την έλευση του αδερφού μου, εγεννήθη και ένα κορίτσι, η Ειρήνη, εις τας αρχάς του Ευρωπαϊκού Πολέμου. Του 1915. Από τότε ήρθε μια ζωή τυραννική. Διόλων των κόσμων. Πρώτον η πείνα, ένεκα του αποκλεισμού. Δεν είχαμε ούτε τρόφιμα ούτε αλεύρια. Επέφεραν πολύ, ένεκα των στερήσεων. Όταν πέρασε ο αποκλεισμός, ήρθαν τα αεροπλάνα, τα οποία βομβάρδιζαν στη Σμύρνη. Τότε ήρθε όλη η φρίκη. Όλη τη νύχτα ο κόσμος δεν έχει μάτω. Κρυμμένοι μέσα σε υπόγεια ολόκληρα μερόνυχτα περιμέναμε τον θάνατο ως λυτρωτή. Η οικογένειά μου καθώς και αρκετές άλλες κατέφυγαν στα περίχωρα όπου το πλήστον ή το κήπη και όχι σπίτια για να αποφύγουν την καταστροφή των αεροπλάνων. Όμως, εκεί που κατεφύγαμε, ο τόπος ήταν ελώδης και υστέρησαν όλοι. Ουδενός εξαιρουμένου. Από τον ελώδη πυρετό. Και αναγκαστήκαμε να γυρίσουμε στα σπίτια μας. Όπου ευτυχώς είχε πάψει ο λίγο η επιδρομή των αεροπλάνων. Αλλά ο φόβος μας κρατούσε πάντοτε. Και σε ώρα ανάγκης είμαστε όλοι επικουδώς. Και αυτό συνέβαινε πάντοτε τη νύχτα. Και ήμεθα αναγκασμένοι να κοιμόμεθα με τα φορέματα. Καταφεύγαμε τότε στο σπίτι της θείας μου, το οποίο ήταν ψηλότερο από το δικό μας. Και το υπόγειο ήταν πιο βαθιά μέσα στη γη και πιο στερεό. Ήρθε κατόπιν αυτών μια επιδημία. Η επιδημία του εξανθηματικού τύφου, από την οποία εισθένησαν ο πατέρας μου, η θεία και όλοι σχεδόν ήμεθα άρρωστοι. Εγώ, ο μικρός μου αδερφός και η μικρά μου αδερφή είχαμε τα σκληρά. Μετά, πρώτη έγινε καλά η μητέρα μου και μας περιποιείται. Μετά έγινε καλά και εγώ και έπαιρνα τα τρόφιμα και το ψώνια. Και η ηλικία μου τότε ήταν κάτω των 7 ετών. Μετά πολλά ευτυχώς έγιναν όλοι καλά. Αλλά κατά το διάστημα της ασθενείας και όταν έγιναν καλά όλοι σπίτι μας, ήρχισαν οι Τούρκοι να ερευνούν για όπλα. Εμείς είχαμε μερικά τα οποία ο πατέρας μου έθαψε στον κήπο μας. Οι άλλοι ή τα έθαψαν ή τα πετούσαν στα ποτάμια, διότι αλλήμον αν έβρισκαν σε σπίτι όπλα. Οι κύριοι των όπλων εδέρνονται ανηλαιώς και φυλακίζονται. Είναι τόσα πολλά εκείνα τα οποία έφεραν. Ώστε και ήταν πολλές φορές αδύνατο να τα γράψεις. Αθήνα 1929.
κι εγώ με την κιθάρα σ' έναν ουρίζω απαλά με πόνο με λαχτάρα κοιμήσου αγάπη μου γλυκιά χωρίς καημό κανένα πάντοτε θα σε ξαφνικά ο πόνος μου για σένα γλυκό χαράζει αυγερινός κι η πουλιά μας φωτίζει κι η πληγωμένη μου καρδιά καλή νύχτα σ' αφήνει η πληγωμένη μου καρδιά καλή νύχτα. Μια ημέρα. Ακριβώς 2 έτη αφότου είχαν έλθει οι Έλληνες. Δευτέρα Μαΐου 1921 και ημέρα Κυριακή. Όπως πάντοτε έπαιζα με τα σφύρα μου. Η δε μητέρα ετοιμάζεται να πάει στην εκκλησία. Όμως αδιαθέτησε, επομένως δεν επήγε και κάθισε να φτιάξει λίγο τσάι. Να βράσει το τσάι. Καθώς άναβε το καμινέτο, σπάει το καμινέτο και το ενόπνευμα, καθώς ή το αναμένο, έπεσε επί των φορεμάτων και επί του προσώπου και την κατέκαψε. Η θεία προσπαθούσε να τη σώσει. Μαμάκα μου! Εγώ σε αυτή την σκηνή να μουσίαζα. Κατέσβησαν τη φωτιά. Τη μητέρα μου τη μετέφεραν σε άλλο δωμάτιο και προσήλθαν γειτόνισσες και την απεριποιούντο. Εκείνη την ώρα πήγα κι εγώ στο σπίτι μας και κρατούσα και τριαντάφυλλα δια να βάλω στα βάζα μας. Δεν πηγαίνεις να δεις τη μητέρα σου που εκάηκε? Ο γιατρός έδεσε τα σπληγάς της και της έδωσε και ένα ναρκωτικό για να καταπαύσουν οι τρομεροί πόνοι. Από τότε πέρασε αρκετός χρόνος έως ότου ανέλαβε η μητέρα από το τρομερό κάψιμο. Κλειονικίτσα, πήγαινε να παίξεις με τις φίλες σου. Όχι, δεν πάω πουθενά. Αυγούστου 1922. Ενθυμόμαι ότι το ημέρα Παρασκευή η μητέρα είχε πάει στην ξαδέρφη της στην Πούντα για να πληροφορηθεί εάν θα έφευγαν από τη Σμύρνη, διότι ο κόσμος φοβηθής έφευγε από τη δικιά μας πατρίδα. Την ίδια ακριβώς ημέρα, το τμήμα της χωροφυλακής, το οποίο έμενε κοντά μας, έφυγε και αυτό. Εμείς ρωτούσαμε γιατί φεύγουν και μας άφηναν. Αυτοί απαντούσαν ότι δεν φταίνε αυτοί, αλλά οι μεγάλοι. Κατά το απόγευμα έρχεται ο πατέρας. Τα πράγματα είναι πολύ δύσκολα. Πρέπει να φύγουμε από το σπίτι. Κατέλαβε του πλευρόκι. Υπάρχουν καταστήματα. Κι αν κάτι μας συμβεί, κανείς δεν θα βγει από εδώ. Ήλαξαν οι πολιτικοί και αλλάξαν και τα πράγματα στο μέτωπο. Εκεί έξω στην Ανατολή που πολεμούσαν οι Έλληνες, τα τρόφιμα άρχισαν να μειώνονται. Ο στρατός οπισθοχώρησε. Πολλοί πιάστηκαν αιχμάλωτοι. Όλοι οι κάτοικοι της Σμύρνης ζούσαν εις ένα διαρκήν φόβων, εις μία αναστάτωση και προπάντων εμείς οι οποίοι κατοικούσαν πλησίον στον Τουρκομαχαλά. Εκείνη την ώρα ήρθε και η μητέρα και όλοι μαζί συνάξαμε μερικά ασπρόβουχα και χλιοσκεπάσματα και πήγαμε στο σπίτι της θείας μου και κοιμηθήκαμε εκεί, στον δώμα. Ο φόβος και η ανησυχία μας εκορυφώθησαν. Τι θα επακολουθούσε μετά την αποχώρηση των Ελλήνων?
ένας ωραίος καλοντημένος νέος της ακολουθεί. Βάζει στο πέτο του και ένα μενέξι. Του Δεσποινής, μπορώ να σας χαρίσω αυτό το λουλουδάκι? Πάμε να φύγουμε. Δεχτείτε το, σας παρακαλώ. Σιγά, πάρ' το καημένη. Αυτό το θέλεις, πάρε το εσύ το λουλουδάκι. Εγώ σε εσάς το προσφέρω, Δεσποινής. Κύριε, δεν μπορώ να δεχτώ το λουλουδάκι σας. Θα με υποχρεώνατε δε, να μας αφήνετε ησύχους. Είστε πολύ ακατάδεκτοι, Δεσποινής. Εμείς θα πάμε τώρα σε μια φίλη μας. Και αν θέλετε, να μας περιμένετε αργότερα στο Αρσάκιο, έως ότου επιστρέψουμε. Αδύνατο να με γελάσετε γιατί είναι πρωταπηλιά. Εγώ θέλω να έρθω μαζί σας και η φίλη σου ούτε που μου μιλάει. Μα δεν υπάρχει λόγο. Δεν υπάρχει λόγος να σας ομιλώ και εξάλλου θα σας εγνώρισα και από χτες. Με προσβάλλετε, Δεσποινής. Πρέπει να φύγετε, θα σας δει κανείς γνωστός. Δεν θα φύγω αν δεν μου πείτε το όνομά σας. Το σπίτι σου το ξέρω, αλλά θέλω να μάθω και το όνομά σου. Λεωνίκη τι λένε. Εγώ ονομάζομαι Ιωάννης. Ιωάννης Αλεβαντόλου. Όχι, ευχαριστώ. Πάρ' το. Είναι αργά, πρέπει να φύγουμε. Πότε θα σε ξαναδώ? Πήγαινα μόνο την Κυριακή. Εγώ θα παίρνω την Κυριακή από το σπίτι σου κοντά στο Βιτόριο. Και θα σε περιμένω. Εκεί που συναντηθήκαμε. Την ίδια ώρα. Με σου το παμιά, μες στο κασαπά, με σου το παμιό, μες στο κορδελιό, δε σου το πατρίς, να μην παντρευτείς, δε σου το πατρίς, να μην παντρευτείς. Σμύρνη, 1922. Εξημέρωσεν των τρομερών Σάββατον 23 Αυγούστου. Το πρωί, ώρα 8, κατεβήκαμε στο περιβόλι, κοντά στη Χαβούζα, την οποία εσκιάζουν 4 υψηλοί φοίνικες και κάναμε φιδέδια μιλάφι. Δεν θα είχε περάσει ούτε το τέταρτο της ώρας. Οπότε εγώ στρέφουσα κατά σύμπτωση το βλέμμα μου προς τον Τούρκο Μαχαλά. Βλέπω τουρκικές σημαίες. Και Τούρκοι να κρατούν στα χέρια τους τη φωτογραφία του Κεμάλ. Το είπα και εις άλλους να δουν. Περιμέναμε το τι θα γίνει. Περιμέναμε το τι θα γίνει. Όλοι σκοτωθήκαμε και τρέξαμε να κλείσουμε τα στήρας, αλλά βρεθήκαμε προτρομακτικού θεάματος. Ο τουρκικός στρατός είχε το. Έχοντας σπάθαν έξω των δικών και ανερτημένας επί των ώμων. Και φωνάζαν «Για Σαγί Κεμάλ Πασά! Για Σαγί Κεμάλ Πασά! Για Σαγί Κεμάλ Πασά!» Για Σαγί Κεμάλ Πασά! Σταθήκαμε στην εξώθυρα εμπρόνητη. Μείνω μπορώντας να κάνουμε ένα βήμα προς τα οπίσω. Όσοι δέησαν στους δρόμους ήρθαν να τρέχουν πανικόβλητοι. Αλλά ο επικεφαλής του στρατού εφώναζε Τουρκμάνι! «Δηλαδή μη φοβήστε». Εμείς σιγά σιγά κλείσαμε την εξώθυρα και μπήκαμε στο σπίτι. Και με τα σαναπνοά κρατουμένας περιμέναμε το τι θα γίνει. Ακούμε φωνάς γυναικών και παιδών, φωνάζοντας και καλώντας εις βοήθεια. Οι Τούρκοι ήρχισαν να θράβουν τα στήρας, να σκοτώνουν ή να δέρνουν αλιπίτως τους κατοίκους των οικειών και να λαιλατούν τα σεκίας. Το πρώτο σπίτι που ελαττήθη ήταν το δικό μας. Ευτυχώς που είχαμε φύγει την προηγούμενη μέρα, αλλαίως θα ήμασταν όλοι νεκροί. Και ούτω τρόπος πέρασε το τρομερό και αλυσμόνητο Σάββατο.
Αθήνα, 1928. Λεωνίκη, σου αρέσω. Είσαι πολύ ωραίος. Δώσε μου το. Δες το βίνο. Είναι ώρα να γυρίσουμε σπίτι. Έχεις δει το φάζι με την Κρετανήσο? Βεβαίως. Εμένα μου αρέσει πολύ η σκηνή που πρωτογνωρίζονται στην Έλληνα. Η μόνη μου ευχαρίστηση είναι να βλέπω έργα στο κινηματογράφο. Εμένα ο κινηματογράφος είναι η ζωή μου. Ξέρεις, σπουδάζω ηθοποιός και θα τελειώσω τις σπουδές μου στο Παρίσι. Σ' αρέσει που είμαι ηθοποιός? Αμέ. Α, μου το δίνεις. Όχι. Θα το κρατήσω για μένα. Ως ενθύμιο της πρώτης μας συνάντησης. Εγώ μιλάω και εσύ γελάς. Τώρα αυτό με εκπλήσει, διότι εγώ σε γνώρισα σοβαρή και αγέλαστη. Δηλαδή, τι, σου φαίνομαι αλλιώτικη τώρα. Δηλαδή, είμαι τρελή με άλλα λόγια. Λοιπόν, νομίζω ότι πρέπει να γυρίσουμε πίσω, γιατί μου φαίνεται απίστευτο και που σου μιλάω και σε παρακαλώ να πεις το θείο σου για να φύγουμε με τη φίλη μου. Μου φαίνεται ακατανόητο. Δεν σε γνώρισα ακόμη. Με τον παραμικρό λόγο να θυμώνεις. Πάψε να είσαι τόσο αυστηρή. Έχω να σου δώσω κάτι ακόμα. Διάβασέ το και απάντησέ το. Σ' αγαπώ. Α, το επιβεβαιώνεις. Στο παρόν όχι. Δηλαδή δεν μ' αγαπάς. Ούτε ναι, ούτε όχι. Και γιατί έρχεσαι μαζί μου? Για να γελάς μόνο? Γιατί, εσύ που έρχεσαι με αγαπάς. Αυτό θα το καταλάβεις με τον καιρό μόνος σου. Είναι ώρα να γυρίσουμε πίσω. Στάσου. Στάσου, εγώ έχουμε χρόνο. Θέλεις να σημαδέψω εκείνο το τενεκέ? Εσύ, μπορείς? Σπουδαίο πράγμα. Δεν το πέφτεις. Κοίτα. Ελπίδα! Περίμενε. Για δες κάτι λαλεύες! Στάσου, θα πέσεις. Δώσε μου το χέρι σου να σε κρατήσω. Και αν θα πέσω, θα σηκωθώ. Δεν θα πέσω και στη θάλασσα. Μα καλά δεν βλέπεις την ελπίδα που κρατάνε χέρι. Δεν έχουν όλοι οι άνθρωποι τα ίδια γούστα. Εκείνη θέλει να κρατάει χέρι. Εγώ δεν θέλω. Είναι δικαίωμά μου. Τέλος πάντων, είσαι πολύ ιδιότροπη. Ενθυμίσαι τη λέξη μου είπες την τελευταία φορά που σε είδα. Όχι. Ώστε ό,τι λέγεις το λέγεις μηχανικά. Μετά από ένα μήνα που ήμουν εδώ και θέλεις να θυμάμαι τι σου είχα πει. Για πες, εσύ θυμάσαι τι μου είπες την περασμένη Κυριακή? Όχι, όχι, όχι. Μου είπες ότι σου αρέσουν πολύ οι λαλέδες. Τι ωραία που ξέρεις και προβλέπεις. Φαντάζομαι να με κατάλαβες τι. Πάντως, εσύ μια χαρά κρατάς τη θέση σου εδώ και συμβουλέ της φίλης σου ήταν περιττέ. Ας τις κρατήσει για τον εαυτό της. Σμύρνη 1922. Το πρωί της Κυριακής 23 Αυγούστου εξήλθομεν για να μεταβούμε στο σπίτι μας και να μαζεύσουμε ό,τι υπήρχαν πεταμένα. Η μητέρα μου και η θεία μου εσύναζαν τα ρούχα που ήταν πεταμένα εις το πάτωμα. Όλα τα δωμάτια ήσαν κενά από ρουχισμό και τα έπιπλα είχαν διαραγεί και κενωθεί από το περιεχόμενό του. Η ντουλάπα, επειδή το πολύ μεγάλη με 2 φύλλα από καθρέπτη, είχαν πάρει τα φύλλα και είχαν αφήσει το σκελετό. Μόνο η σάλα ή το άθικτος. Αλλά δεν να πάρει κανείς από εκεί μέσα. Τα φωτέι, την κονσόλα. Ή τη ζαρντινιέρα, τα οποία όλα ήσαν ασήκωτα. Μόνο το χαλί πήραμε. Την κούκλα. Εγώ δε, η οποία τότε ήμουν πολύ μικρά,
ξαναπάρω την κούκλα μου, διότι προηγουμένως είχα μαζέψει το καροτσάκι και τον κομμό της. Την στιγμή όμως που κρατώντας την κούκλα έβγαινα από τη σάλα, μπαίνει ένας Τούρκος και δει γείτονάς μας και μου την παίρνει από τα χέρια μου. Εγώ τόσο πολύ φοβήθηκα και κυτρίνησα που κι αυτός με λυπήθηκε και μου είπε «Μη φοβάσαι, χωρίς όμως να μου δώσει την κούκλα». Πήρα αυτό που κρατούσα, το κρεβατάκι και το κομμό και έφυγα και πήγα στις θείας μου το σπίτι. Μέχρι την επομένη μέρα στο σπίτι αυτό της θείας μου, δεν μας είχαν χτυπήσει της θύρας, διότι είχαμε αναρτήσει μια ιταλική σημαία. Οι Τούρκοι οι οποίοι περνούσαν, νομίζοντας ότι μέσα κατοικούσαν Ιταλοί, δεν μας είχαν ενοχλήσει ακόμη. Παραπλεύρος της οικίας ήταν το εργοστάσιο ενός Ιταλού, ονομαζόμενου Μπρατσιώτη, και ο πατέρας διαπάνω ενδεχόμενον κατέβηκε κρυφίωση στον κήπο της οικίας μας και έργον έφτασε στο πλισταριό. Και όσες σκάλες είχαμε, τις στερέωσε επί του τοίχου του συγκοινωνούντος εργοστασίου, ώστε εν ώρα φυγής να μπορέσουμε να σωθούμε, εν ώρα ανάγκης να μπορέσουμε να σωθούμε δια της φυγής, πηδώντας από τον τοίχο εις το εργοστάσιο. Δοξάζομαι ακόμη τον Θεόν, ο οποίος έδωσε την ιδέα αυτήν στον πατέρα μας. Δεν είχε περάσει ούτε δεκάλεπτον από της επιστροφής του, οπότε βλέπουμε από τις κλειδαρότρυπας της θύρας των στρατών, τους ύπους και τους Τούρκους να χτυπούν την θύρα μας. Λεωνίκη, σου αρέσω? Είσαι πολύ ωραίος. Τότε ο πατέρας θυμήθηκε τις σκάλες που είχε θέσει στον τοίχο του εργοστασίου. Πήρε από το χέρι εμένα, των αδελφών, τη μικρή αδελφή, το δε μωρό μας το Μανώλη, τον κρατούσε η θεία μου η Μαργή, και όλοι μαζί κατεβήκαμε στον κήπο που μας ακολούθησαν και οι άλλοι. Τρέχοντας φτάσαμε στις σκάλες, στις οποίες ένας-ένας ανεβαίναμε, και από εκεί στο εργοστάσιο. Όσοι κατοικούσαν τα οικίας της γειτονιάς είχαν κρυφτεί στο λουτρό της οικίας του κ. Χατζημιμήτου, ο οποίος είναι ο στέρεος εις δε των κήπων της οικίας, και μέσα στα ταμιά είχαν κρυφτεί τέτοιους τριάκοντα Αρμένοι. Οι Τούρκοι, αφού χτύπησαν και έθραυσαν τη θύρα, διότι γνώριζαν ότι ήσαν μέσα Αρμένοι και τους οποίους εμισούσαν περισσότερο από εμάς τους Έλληνες, εισήλθαν και κατέσφαξαν τους Αρμένιους, ουδενός εξαιρουμένου. Όσοι ήσαν στα δωμάτια της οικίας, εξήλθον και όρμησαν προς την θύρα αυτής και όρμησαν προς το εργοστάσιο, του οποίου τα στήρας είχε ανοίξει ο φύλακας για να σώσει τους μόλις κατορθώσαντες να σωθούν από το αιμοσταγές ξύφος των αιμοδόρων Τούρκων. Ανάμεσα σε αυτούς ήταν και η μητέρα μου, η οποία είχε πάει στον αδελφό της για να τον πληροφορήσει τα της διαδικασίας της οικίας μας. Μόνο ο πατήρ Χατζημιμίκος δεν θέλησε να βγει από την οικία και να αφήσει την κάσα με τα χρήματα. Και ευρώντες αυτόν οι Τούρκοι τον εφώνευσαν. Όλοι ανήλθαμε στα δωμάτια του εργοστασίου, προσέχοντες να μην γίνει ο παραμικρός θόρυβος και μας αντιληφθούν οι Τούρκοι. Που ήμασταν στο εργοστάσιο, ήμασταν υπέρ τα 200 άτομα, τα οποία κατόρθωσαν να σωθούν από την τρομερή σφαγή. Η ημέρα που πήγαμε στο εργοστάσιο ήταν η 26η Αυγούστου 1922 και η μέρα Δευτέρα.
ιδιοκτήτης του εργοστασίου, ο οποίος ήτο Έλλην και χριστιανός, μας έψησε ψωμιά εις τον φούρνο του και έδωσε στον καθένα μας από ένα κομμάτι ψωμί, το οποίο ήτο πολύ γλυκό. Από την πείνα μας εφάνηκε και μας έδωσε την άδεια να παίρνουμε αλεύρι και να κάνουμε πεζερμέδες. Τετάρτη 28 Αυγούστου 1922. Όλοι ο σεισμός αυτός προήλθε από την πτώση του ποδονοστασίου της Αγίας Φωτεινής. Αυτό το ποδονοστάσιο ήταν από τα υψηλότερα του κόσμου. Το ρίχνουν με πυροβόλα και δυναμίτιδα. Με το λίγο βυθίστη η πόλη στις νεκράν σιγή. Και μόνο ένα παρατεταμένο και γεμάτο αγωνία σάχ έβγαινε από τη σχεδόν νεκράν πόλη. Εις δε το εργοστάσιο δεν ήκουες παρά μόνο αναπνοάς διακοπτωμένας πότε-πότε από έναν αναστεναγμόνι. Το απόγευμα της αυτής ημέρας, και ενώ ήμεθα στο τελευταίο πάτωμα του εργοστασίου για ασφάλεια, από όπου έβλεπε κανείς όλη τη Σμύρνη, είδομεν από την αρμένικη συνοικία να βγαίνει ένας μαύρος καπνός εις των γαλανών ουρανών της τραγικής Σμύρνης. Μετά τον καπνόν είδαμε φλόγες. και με το λίγον και από τα 4 άκρα της πόλεως εξήρχε το καπνός και φλόγες. Η μέχρι τη στιγμή εκείνης ακεραία πόλης ήρχισε να μετατρέπεται εις ερήπια και εις ολίγα μόλις δευτερόλεπτα Ο γαλάζιος ουρανός της γλυκιάς αλλά δυστυχισμένης μας πατρίδος δεν εφαίνεται. Τον είχε σκεπάσει ο μαύρος πέπλος της συμφοράς και του τρόμου. Όλη την ημέρα ο ουρανός ήταν μαύρος, τη δε νύχτα κόκκινος από τα σφλόγας. Ολόκληρας ημέρας η Σμύρνη εκέιτο πανταχώθεν. Μόνο από τη δική μας γειτονιά δεν είχε φτάσει η φωτιά ακόμη, διότι το πλησίωνο Τουρκομαχαλάς. Αλλά η φωτιά πλησίασε επικείμενα. Μόλις απήχε από το εργοστάσιο 1 χιλιόμετρο. Όλους μας έπιασε πανικός. Ο διευθυντής του εργοστασίου μας είπε να κατέβουμε κάτω στο υπόστικο, στο οποίο ήταν το εργοστάσιο, όπου έφτιαχναν το βαμβάκι. Παντοδύναμε Θεέ, βρέξε να καταπάσεις το τρομερόν πυρ. Παντοδύναμε Θεέ, βρέξε να καταπάσεις το τρομερόν πυρ. Παντοδύναμε Θεέ, βρέξε να καταπάσεις το τρομερόν πυρ. Νομίζοντας ότι συγκούστηκε η προσευχή, δοξάσαμε τον Θεό. Το λίγο έκαψε. Αυτό που είχαμε ακούσει δεν προήρχεται από βροχή. Μερικοί άντρες, βλέποντας τη φωτιά να πλησιάζει, είχαν θέσει στα σβρίσας λάστιχα και κατέβρεχαν τους τοίχους του εργοστασίου, διότι κομμάτια αναμένα ξύλα έπιπτον στην αυλή. Ευτυχώς, η φωτιά δεν έφτασε μέχρι Σιμών. Οι ίδιοι οι Τούρκοι έσβηναν τη φωτιά, φοβηθέντες για τον Τουρκομαχαλάνη. Τι ούτω τρόπος, ο λίγον κατ' ο λίγον, ήρχισε να παρεύχεται ο φόβος της φωτιάς. Σάββατο, 31 Αυγούστου, η φωτιά είχε καταπαύσει. Και η άλλοτε ωραία Σμύρνη είχε μείνει μόνο ερείπια. Από τα οποία εξήρχεται ακόμη καπνός.
μεσημέρι της ημέρας αυτής, εισήλθε εις το εργοστάσιο μία περίπολος Τούρκων και μας διέταξαν να φανερώσουμε τους Αρμένιους, εάν υπήρχαν. Εμείς είπαμε ότι Αρμένης δεν υπήρχε κανείς. Τότε αυτοί ήρχισαν να μαζεύουν όλους τους άντρας, οι οποίοι είχαν γίνει περιδυνοί από τον φόβο. Τα παιδιά εκλαίαμε και ζητούσαμε από τους Τούρκους να μας φέρουν πίσω τους πατεράδες μας. Αυτοί μας έλεγαν, μας καθησύχαζαν και μας έλεγαν ότι θα τους πάρουν και πάλι θα τους φέρουν. Οι ώρες οι οποίοι πέρασαν, μας εφάρισαν αιώνες. Τότε ακούσαμε βήματα και όλοι μαζί τότε τρέξαμε και αγκαλιασμένοι με τον πατέρα του καθένας, ανεβήκαμε πάλι επάνω, όπου μας διηγήθησαν τι τους συνέβη, πού τους οδήγησαν. Τις μη ανέθουσαν και αφού τους πήραν τα χρήματα και ό,τι κοσμήματα είχαν, ήρθε ένας Τούρκος αξιωματικός και ρώτησε αν υπήρχε κανείς ράκτης. Παρουσιάστηκε ο πατέρας μου. Ο δε Τούρκος του είπε να πάρει την οικογένειά του και να μας οδηγήσει εκεί που θα μας επιδείκνει αυτός. Ο πατέρας μου φοβήθηκε, αλλά ο Τούρκος του είπε ότι δεν θα διατρέξουμε κανένα κίνδυνο. Όταν μας πήραμε μαζί και την οικογένεια της θείας μου. Μας οδήγησαν στο σπίτι της. Ο πατέρας μου είπε ότι θα πεθαίνουμε της πείνας, διότι το φόβος να βγούμε στον δρόμο και να αγοράσουμε τρόφιμα. Ο Τούρκος διατάζει ένα στρατιώτη και μας φέρνει ένα σακί ψωμιά, 2 κεφάλια τυρί κασέρι, ένα αρνί σφαγμένο, ένα καλάθι σταφύλια και πολλά άλλα. μας είπε δε ό,τι μας χρειάζεται να του το ζητήσουμε. Από την ημέρα εκείνη έφεραν του πατέρα ύφασμα για να ράψει κουστούμια των αξιωματικών. Αυτή η τέχνη του πατέρα έσωσε και την ειδική μας οικογένεια και την οικογένεια της θείας μου από μεγαλύτερα ταλαιπωρίας και καποχίας. Διότι όταν φύγαμε εμείς από το εργοστάσιο, ήρθαν άλλοι Τούρκοι μέσα. Και αφού πήραν όλους τους άντρας εχμαλώτους, μετέφεραν τα οικογένειας αυτών αλλού, όπου υπέφεραν τα πάντια. Εμείναμε στο σπίτι της θείας μου έως την 13η Σεπτεμβρίου 1922. Τη 12η Σεπτεμβρίου εδόθη διαταγή να μην μείνει κανείς χριστιανός στη Σμύρνη. Έρχεται λοιπόν ο αξιωματικός, ο οποίος μας είχε πάρει στο σπίτι και λέγει του πατέρα μου: Να πάρεις τα παιδιά σου και να φύγεις. Γιατί δεν θα μείνει κανένας χριστιανός εδώ. Εγώ ο ίδιος θα σε πάρω στο σταθμό και έτσι δεν θα υπάρχει φόβος να κλειστείς. Τη 13η Σεπτεμβρίου ετοιμαστήκαμε. Ό,τι μπορέσαμε πήραμε μαζί μας. Η μητέρα μας, για να κατορθώσουμε να πάρουμε μερικά ρούχα παραπάνω, εφόρησε στον καθένα μας και από μια αλλαξιά ισόρουχα. Τα δε υπόλοιπα ρούχα και παπλώματα τα κάναμε δέματα. Άλλα μικρά, άλλα μεγάλα, ώστε να μπορούμε όλοι κάτι να κρατάμε. Τα φορτώνουμε σε έναν αραμπά. Και εμείς μπήκαμε σε 3 καρότσες, τις οποίες μας έφερε ο αξιωματικός. Στη μία άμαξα μπήκε ο πατέρας μου, η γιαγιά μου, η θιά μου η Μαργή, εγώ, ο αδερφός μου ο Πέτρος και το μικρό μας παιδί ο Μανολάκης και ο αξιωματικός και εις τας υπόλοιπας η μητέρα μου με τη μικρά μου αδερφή και εγώ ένας στρατιώτης. Η άμαξα ξεκίνησε. Περάσαμε μπροστά από το σπίτι, που ναι, την γνώριζα καλά, και το έβλεπα για τελευταία φορά το πατρικό μου σπίτι, μέσα στο οποίο πέρασα τα πιο ευτυχισμένα παιδικά χρόνια και έζησα και τόσες καταστροφές. Η Κλεονίκη έφυγε από τη Σμύρνη το 1922 στις 14 του Σεπτέμβρη. Θυμάται την ημερομηνία αυτή, διότι ήταν η γιορτή του Σταυρού. Κάποιες ημερομηνίες που υπάρχουν στο ημερολόγιο δεν συμπίπτουν με τις ημερομηνίες που γνωρίζουμε από την ιστορία. Εμείς τις κρατήσαμε για να είμαστε πιστοί και να σεβαστούμε το γραπτό κείμενο. Θα σας πω ένα αριθμό όνειρο που είδα πριν μερικά χρόνια. Ήμουνα μια γυναίκα σαν να ήμουν στη Σμύρνη με μια γειτόνισσα, χαράματα. Φτάνουμε σε ένα ακρογιάλι και βάζουμε σε μια βάρκα μια κοπέλα. Η αίσθηση ήταν ότι ήταν η κόρη μου. Η κοπέλα με τη γειτόνισσα μπήκαν στη βάρκα, έφυγαν. Εγώ γύρισα στο σπίτι να πάρω από το γύσο του τζακιού ασημένιες κορνίζες με οικογενειακές φωτογραφίες. Το όνειρο τέλειωσε όταν στο όνειρο μπήκε στην κάσα της πόρτας ένας άντρας με ένα όπλο. Όταν ξύπνησα, η αίσθησή μου είναι ότι είχα δει το τέλος της ζωής ενός ανθρώπου από τη Σμύρνη. Η γιαγιά Κλεονίκη κατόρθωσε τελικά μετά από πολλές περιπέτειες να φτάσει, να μπει σε εκείνο το καράβι και να
πατέρας της δεν κατάφερε να πείσει την καρδιά. Ήταν όμως τυχερός, επειδή ήταν ναύτης και σώθηκε. Πήγε σε ένα άλλο καράβι, πήγε στη Λέσβο και κάποια στιγμή έφτασε και αυτός στον Πειραιά. Η οικογένεια επανενώθηκε στην Κεσαριανή, όπου και διέμεναν μέχρι το τέλος της ζωής τους. Στο σπίτι αυτό, το πατρικό μας σπίτι στην Κεσαριανή, βρίσκεται ακόμα η εικόνα της Παναγίας, την οποία κατάφεραν να φέρουν από τη Σμύρνη πριν φύγουν. Η μητέρα της, Κλεονίκης, είχε ασθενή υγεία λόγω της ταλαιπωρίας και το 1923 πέθανε, αφήνοντας την Κλεονίκη απαρηγόρητη. Ο πατέρας της Κλεονίκης ξαναπαντρεύτηκε, κάτι το οποίο δεν το δέχτηκε ποτέ η Κλεονίκη. Η Κλεονίκη ίδια πέθανε από φυματίωση το χειμώνα του 1942. Το ημερολόγιο όμως που κρατάμε στα χέρια μας και σας διηγούμαστε αυτή τη στιγμή, σταματάει απότομα την 1η Οκτωβρίου του 1936. Αθήνα, 1928. Τα ξέρω όλα. Είναι περιτταία η δικαιολογία. Δεν θα δικαιολογηθώ καθόλου και θα σου μιλήσω με πάσα ειλικρίνεια. Αυτή που μου δίνει η μαμά μου, την ξέρω από μικρή και πριν να σωστή. Τη λένε Κλεοπάτρα. Αλλά δεν μου άρεσε. Άκου. Την αραγωνιάστηκα για να μην χαλάσω το χατήρι της μητέρας μου, την οποία και αγαπώ. Αλλά να είσαι βεβαία, δεν θα την πάρω. Δεν με ενδιαφέρει τι θα κάνεις. Με συγχωρείς? Δεν υπάρχει λόγος να σε συγχωρήσω. Θα σου χρωστάω χάρη. Και δεν ήμουν και ευτυχής αν ήθελες να μην με φύγει. Όταν σε βλέπω να με χαιρετάς, να μάθω με τι γίνεται. Και το νομίζεις αυτό ευπρεπές? Εγώ τουλάχιστον δεν το πιστεύω, δεν το δέχομαι. Και τότε τι θα γίνει, θα με θυμώσεις? Όχι, όχι, δεν θα συμβεί τίποτα. Θα είμεθα όπως όταν πρωτογνωριστήκαμε. Θα είμεθα εντελώς άγνωστα. Άκου. Εγώ σε ένα μήνα θα φύγω για τη Παρίσι. Θα ήθελα μέχρι να φύγω να με χαιρετάς. Αλλά τώρα τι λέω? Εσύ έκανες πως δεν με ξέρεις και όταν είμαι θα αγαπημένη. Πότε μου μίλησες και δεν σου ανταπέδωσα το χαιρετισμό? Πολλές φορές. Εντάξει, λοιπόν, όταν σε βλέπω θα σε χαιρετώ. Τώρα όμως θέλω να φύγω. Όλα μεταξύ μας τελείωσαν. Και φώναξε το φίλο σου, σε παρακαλώ, για να φύγουμε. Εστάσου λίγο, έχουμε λίγο χρόνο. Θες μερικά στραγαλιά? Έλα. Να παίξουμε γονά ζυγάρι. Ένα περασμένο. Μονά ζυγά. Ζυγά. Κέρδισε. Λαλιμία. Μονά ζυγά. Μονά. Να το ξανακέρδισες. Ορίστε. Τώρα όμως να φύγω. Θέλω στο μέλλον να κάνεις ότι δεν με γνωρίζεις και προπάντων να μην με χαιρετάς. Μα καλά, εσύ δεν μου είπες εσύ χαιρετώ. Όχι, το μετάνιωσα, τώρα δεν θέλω. Μπράβο. Είσαι πολύ ειλικρινής. Το σκεπτόμουν πολλές φορές. Αλλά κατόπιν ήρθε η λύθη. Με το πέρασμα του χρόνου όλα κανείς τα λησμονά. Η ζωή μου κυλούσε ήσυχη. Μόλις τις παραμονές του νέου έτους 1929 μας πλέρωσαν για τα σπίτια μας στη Σμύρνη. Ο θείος μου πήρε το μερίδιό του και έφτιαξε ένα σπιτάκι στην Κοκκινιά. Εμείς πήραμε τόπο στην Κεσαριανή και χτίσουμε. 1929, Μέγα Σάββατο. Είχα ξαπλώσει και διάβαζα, όταν ξαφνικά ακούω μουσική κάτω από το σπίτι μας και κάποιον να τραγουδάει. Σαν σερενάτα έγινε κάτω από το σπίτι μας.
Σένα γνωρίζω αβαλά, με πόνο με λαχτάρα. Ήδη σου αγάπη μου γλυκιά, χωρίς καημό κανένα. Πάντοτε θα σε κυνηγά ο έρωτας μου για σένα. Γλυκό χαράς για πιέρινος, η φουτιά μας αφήνει. Κι η θλιβωμένη μου καρδιά καλλινικά σ' αφήνει. Κι η θλιβωμένη μου καρδιά καλλινικά σ' αφήνει. 12 Σεπτεμβρίου το απόγευμα πήγα στην Αλεξάνδρα. Της έδωσα για ενθύμιο ένα μαξιλαράκι και ζεύγος στα ποτάγια φουρτήρες. Ευχαριστήθηκε πολύ. Της έφτιαξα και στα αστρόλογα της την ταντέλα. Όλα ήταν πολύ ωραία. Το βράδυ που θα έφευγα μου έδειξε και τα πρικιά της. Τα χνηλωτά με σκύρια της δεν είχαν μάρκες και τα μάρκαρα εγώ. Την άλλη μέρα πήγαμε στο λουτρό. Την προηγουμένη του γάμου πήγαμε όλοι μαζί στο σπίτι του γαμπρού και τα τακτοποιήσαμε. Την Κυριακή όταν ντύθηκε η νύφη, πέρασε για λίγο στη σάλα και μετά πήγαν στα αυτοκίνητα να πάνε στο σπίτι του γαμπρού. Εμείς πήγαμε με τα πόδια, διότι θέλαμε να βρούμε θέση, διότι ο κόσμος ήταν πολύς. Κατόπιν, ο γάμος έγινε πολύ ωραία. Κατόπιν άρχισαν και τα παιχνίδια. Ήταν πολύ ωραίο ζευγάρι στο χορό. Εγώ χόρεψα με την ελπίδα. Φεβρουαρίου 1931. Αρρώστησα. Και παρολίγο διέτωσα από βέβαιο θάνατο. Εμείναμε ένα χρόνο στα Μελίσια και την επόμενη χρονιά πήγαμε στο Μαρούσιο που ενοικιάσαμε ένα σπίτι. Απρίλιος 1934. Ο καιρός περνά μονότονος, μελαγχολικός, με απελπισίες και απογοητεύσεις. Ήρθε η άνοιξη. Και μαζί με αυτήν μια μικρή ελπίδα ξαναγεννιέται στις καρδιές μας. Ποιος ξέρει κανείς τι μας κρύβει το φετινό καλοκαίρι. Σεπτέμβριος 1936. Ο Σταμάτης. Ένα ακόμη ειδήλιο που έσβησε πριν ακόμη αρχίσει. Ευτυχώς, γιατί μου φαίνεται ότι αυτή τη φορά, αν αγαπούσα, θα αγαπούσα με όλη μου την ψυχή. Μέσα στα πράσινα μάτια του, είχαμε τα ίδια μάτια, όπως μου το είπε και ο ίδιος μία μέρα. Είδα ότι έκρυβε μια λεπτή ψυχή. Ίσως αυτή τη φορά η ψυχή μου να είχε βρει την αδερφή της, αλλά δεν ήταν τυχερό να ζήσουν οι ψυχές μας μαζί για να γνωριστούν καλά. Μια απρόσμενη θύελα της χώρισε πριν της ενώσει. Και τώρα η έρημη ψυχή μου κλαίει την ευτυχία που πέρασε από κοντά της και έχασε για πάντα. Και τώρα η άδεια ψυχή μου κρύβει μέσα μια ζωή χωρίς πόθους, δίχως όνειρα, χωρίς καμιά ελπίδα. Δεν υπάρχει δυστυχία μεγαλύτερη από αυτή. Να ζεις χωρίς η ζωή σου να έχει κανένα σκοπό. Διάβασα κάπου ότι αγαπούμε κάποιον. Πρώτον, γιατί μας νοιάζει. Δεύτερον, γιατί έχουμε τον αυτόν χαρακτήρα. Και τρίτον, για αυτό και για εκείνο το χάρισμα. Αλλά η διαφεντεύτρια η αγάπη είναι η πρώτη. Όλοι μου λένε ότι μου μοιάζει πολύ ο Σταμάτης. Άρα και αυτός να είναι ο λόγος που δεν μπορώ να το ξεχάσω. Πάνε 10 μέρες που έφυγε. Και μου φαίνεται ένας μήνας. Ο καιρός περνάει άσχημα. Έχω χάσει όλο μου το κέφι. Και ένας τρομερός πονοκέφαλος με έριξε μερικές μέρες στο κρεβάτι. Σκέφτομαι να του τηλεφωνήσω. Μου έχει δώσει τον αριθμό, αλλά διστάζω. Δεν ξέρω τι να κάνω.
καρδιόλι. Αυτή η σκέψη όμως θα μείνει βαθιά μέσα μου. Τίποτε στον κόσμο δεν διαρκεί. Κακουχίες, στερήσεις, φόβοι. Αυτή η σκέψη όμως θα μείνει βαθιά μέσα μου. Οι μέρες της ευτυχίας παρήκονται τόσο γοργά. Κακουχίες, στερήσεις, φόβοι. Οι μέρες της ευτυχίας διαρκούν πολύ λίγο. Οι μέρες της ευτυχίας δίνονται τόσο γοργά. Οι μέρες της ευτυχίας διαρκούν τόσο λίγο. Τέλος και αυτά παρήλθον. Άφησαν όμως πικράς αναμνήσεις. Κακουχίες, στερήσεις, φόβοι. Τίποτε στον κόσμο δεν διαρκεί. Κακουχίες, στερήσεις, φόβοι. Τι τρομερές ώρες ήσαν αυτές. Τι φρικαλές. Άφησαν όμως πικράς αναμνήσεις. Τι φωνέ Κακουχίες, στερήσεις, φόβοι. Τίποτε στον κόσμο δεν Τι διαρκεί. φωνέ φρίκης, τρόμου Αυτό και δεν πρέπει να απελπισίας. πιστεύουμε, ούτε να υποσχόμεθα. Αυτά φωνεύουν ακόμη στα όρτα μου. Δεν θα λησμονηθούν ποτέ. Αυγούστου 1922. Η αφήγηση της μικρής Αρμένισσας. Είμαι Αρμενής και καθόμουν με τους γονείς μου στην οικία μας, την οποία έχουμε κλειδώσει και είμαι κρυμμένη στα υπόγειά της. Ακούουμε έξω της θύρας θόρυβο τρομακτικών που μας επάγωσε και μετά θράβεται η θύρα της οικίας και εισορμούν οι Τούρκοι με τα σπάθια των χώρων και ανατρέφουν ό,τι έβρισκον έμπροσθεν τους. Τέλος ακούμε να θράβουν και τη θύρα του υπογείου που ήμεθα κρυμμένοι και να ορμούν εναντίον των γονιών μου. Εγώ είχα παγώσει από τον φόβο και τρίχε της κεφαλής στα κονόρθιε. Οι Τούρκοι αφού εισήλθαν, επέπεσαν ουρλιάζοντας εναντίον των γονιών μου και χτυπώντας τους με τα όπλα ζήτουν χρήματα. Οι γονείς μου τους έδωσαν όσα χρήματα κρατούσαν πάνω τους. Οι Τούρκοι πήραν τα χρήματα. Είδαν τότε τα μάτια μου ένα θέαμα απεριγράπτου φρίκης, σπαραγμού και τρόμου, το οποίο όσο κι αν ζήσω, δεν θα εξαλειφθεί ποτέ από τη μνήμη μου. Είδαν τότε να σηκώνουν τα σπαθιά και να χτυπούν τους γονείς, οι οποίοι εξέπεμπουν κραυγάς πόνου και σπαραγμού. Εγώ, στην φρικιαστική εκείνη σκηνή, ελιποθύμησα και μετά πέραν ώρας, ανοίξασα τους οφθαλμούς μου, ευρέθησα προτρομακτικού θεάματος. Είδα τα σώματα των γονιών μου παραμορφωμένα από τα χτυπήματα και πλέοντα εις το αίμα των. Εγώ, πρώτης φρικιαστικής εκείνης σκηνής, άρχισα να τρέχω με όλη τη δύναμη των ποδιών μου, έως ότου ευρέθησα εις την θύραν σας και εκτύπησα αυτήν. Αυτή είναι η τραγική μου ιστορία. Είμαι πλέον έρημος εις τον κόσμο, χωρίς τους προσφυλείς μου γονείς, χωρίς στέγη, χωρίς τροφή. Λυπηθείτε μας και μη μας αφήσετε μόνους και απροστάτευτους εις αυτόν τον συρθεντό της σφαγής, του τρόμου και των αρπαγών. Τίποτε στον κόσμο δεν διαρκεί. Γι' αυτό δεν πρέπει ούτε να πιστεύουμε, ούτε να υποσχόμεθα. Η καρδιά είναι άστατη και άμα της συμβούν μερικά πράγματα αντίθετα στις απαιτήσεις της. Αχ, αυτή η ζωή. Σε κάθε βήμα κρύβει κάτι απρόοπτο. Κι ας είχε στην αρχή τη βεβαιότητα ότι ο δρόμος που βαδίζεις, ακόμα κι αν δεν είναι στρωμένος με τριαντάφυλλα, δεν θα βρεις όμως και αγκάθια. Τι λάθος μου. Thank you.